Και αυτό έρχεται με την καθημερινή εξάσκηση. Με το Κύριο Σου Χριστέ λέσαμε, με τη συμμετοχή στα μυστήρια της Εκκλησίας. Μην τολμήσετε να σκεφτείτε ότι μπορείτε να κάνετε κάτι σωστό έξω από την Εκκλησία και τα μυστήριά της. Και όταν εμείς γίνουμε αγωνιστές χριστιανοί, τότε και ο Χριστός δεν πρόκειται να μας αφήσει. Κανένας πατέρας δεν αφήνει τα παιδιά του. Πολύ περισσότερο εκείνος που σκοτώθηκε για μας με τόσο τρομερό τρόπο. Αυτό που δεν ξέρουμε να κάνουμε, θα μάθουμε πώς να το κάνουμε όταν θα έχουμε κάνει σωστά αυτά που ξέρουμε ότι πρέπει να κάνουμε. Διαφορετικά, αν ξεκινήσουμε να χτυπάμε, θα αρχίσουμε από τα αδέρφια μας και από τη μάνα μας και από τον πατέρα μας και θα μας φταίνε όλοι, εκτός από τον εαυτό μας. Θέλετε να πολεμήσετε τους εχθρούς σας, λέει ο Άγιος Ισάκ ο Σύρος. Για όλη την ευχή σας. Πολύ βέβαια σήμερα και ανάμεσά μας ίσως να λένε ότι υπάρχουν αρκετοί αντίχριστοι. Και ίσως και να είναι πραγματικότητα. Δεν θέλω να πω στο κυνήγι ποιος είναι τελικά. Όμως και από στόματα Αγίων έχει ακουστεί ότι ο Αντίχριστος είναι και πολλές φορές ο Πάπας. Είναι και άλλοι που δημιουργούν θρησκείες, ο Μωάμεθ. Εμείς όμως ποια πρέπει να είναι η στάση μας, πώς μπορούμε να τους δεχόμαστε αυτούς τους ανθρώπους. Ναι. Τον Πάπα για παράδειγμα. Συγκοινωνούμε, συλλειτουργούμε πολλές φορές, κάνουμε διπλωματικές σχέσεις. Πόσο κόπο θα πρέπει να στέκουμε απέναντι σε όλα αυτά. Ωραία ερώτηση. Ακριβώς όπως λέει ο Άγιος Ισάκ ο Σύρος, αυτό που ανέφερα πιο πριν. Με την προσωπική μας αγιότητα. Με την προσωπική μας αρετή. Τόσο απλά. Αλλά επειδή είναι δύσκολο, προτιμάμε τα εύκολα. Έλεγε ο πατήρ Πορφύριος στους γονείς, θέλετε να σώσετε τα παιδιά σας, γίνετε άγιοι. Ναι, αλλά είμαστε λίγο τεμπέληδες για να κάνουμε κάτι τέτοιο. Και επειδή είναι κουραστικό να γίνουμε εμείς άγιοι, προτιμάμε να αγιάζουμε τους άλλους. Με κηρύγματα και με συμβουλές και να τους πρίζουμε το σηκώτη με τις ορθές και σωστές μας απόψεις. Μα δεν είναι το θέμα ο Πάπας. Και πριν γίνει ο Πάπας, όπως λένε, αιρετικός, πηγαίνουν όλοι στον Παράδεισο. Ο Πάπας φταίει. Και χωρίς τον Πάπα πάμε στην κόλαση. Οι Προτεστάντες φταίνε, οι Μωαμεθανοί φταίνε, οι Βουδιστές φταίνε. Γιατί πάντα πρέπει κάποιοι άλλοι να μας φταίνε. Δηλαδή πριν γίνει το σχίσμα των εκκλησιών, πώς κολλαζόντουσαν οι άνθρωποι. Έτσι συνεχίζουμε να κολλαζόμαστε και τώρα. Και μην ρίχνουμε στους αιρετικούς τις δικές μας απροσεξίες, την δική μας άγνοια, την δική μας τεμπελιά. Ποιος διαβάζει την Καινή Διαθήκη? Τώρα που έχει μεταφραστεί στη Δημοτική. Τώρα που όλοι ξέρουμε ότι δεν είναι αυτός ο τόμος ο μεγάλος που κρατάει ο παπάς στην ωραία πύλη για να διαβάσει, αλλά ότι η Καινή Διαθήκη, τα Ευαγγέλια είναι ένα βιβλιαράκι τόσο δα, μεταφρασμένο στη γλώσσα που μιλάμε. Γιατί να μην το διαβάζουμε σαν μυθιστόρημα, συνέχεια, ασταμάτητα. Γιατί να διαβάζουμε ένα σωρό περιοδικά που δίνουν οι εφημερίδες με τα κιλά, να διαβάζουμε ένα σωρό σαβούρα και δεν έχουμε χρόνο να διαβάσουμε την Καινή Διαθήκη. Κυκλοφορούν, βλέπω βιβλία ρομάτζα. Πήγε ένας να διαβάσει ένα και έφρυξε, μου λέει γέροντα. Τέτοια ηλιθιότητα δεν έχω ξαναδιαβάσει. Και είχε κάνει 40.000 πωλήσεις. Ένας τόμος σαν τσιμεντόλιθος, σαν πυρότουβλο. Έχει χρόνο να διαβάσει έναν τέτοιο όγκο και δεν έχει χρόνο να διαβάσει το δρόμο των ασκητών, τον κατάδικο ΣΕΚ, ένας ασκητής επίσκοπος, ένα πνευματικό βιβλίο, ένα συναξάρι. Ο Πάπας τον εμποδίζει να το κάνει αυτό τον Ορθόδοξο Χριστιανό ή το μυαλό του το πλούγιο? Δεν λέμε ότι δεν υπάρχουν αιρέσεις. Λέμε γιατί δεν ξεκινάμε να πολεμάμε τις αιρέσεις κάνοντας τον εαυτό μας άγιο. Γιατί είναι δύσκολο.
Ενώ το να διδάσκεις, το να λες στον αιρετικό πόσο αιρετικός είναι εκείνος και πόσο καλός είσαι εσύ, ξέρετε τι καμάρι είμαι και τι χαρά είμαι. Πολεμάω για τον Χριστό, είμαι αγωνιστής του Χριστού, δίνω την καλή μαρτυρία. Θα σε κάνω παλιοαιρετική με τα κρεμμυδάκια. Και χρησιμοποιούμε ακόμα και την Αγία Γραφή εναντίον των άλλων, όπως έκανε και ο διάβολος που την χρησιμοποίησε εναντίον του Χριστού. Μην απομακρύνεστε από την Εκκλησία. Προσευχηθείτε ακόμα περισσότερο, για να σας φωτίσει ο Χριστός πώς θα φερθείτε στην κάθε περίπτωση. Δεν υπάρχει μια απάντηση για όλους. Λέμε προτεστάντες, οι αιρετικοί προτεστάντες, λέμε οι αιρετικοί οι καθολικοί. Λες και είναι όλοι το ίδιο πράγμα. Λες και κουβαλάνε όλοι τα ίδια μυαλά. Μεσάνυχτα έχουν και εκείνοι τα εκατομμύρια, όπως μεσάνυχτα έχουν και τα εκατομμύρια των Ορθοδόξων. Από τα 10 εκατομμύρια που έχει η Ελλάδα, πόσοι ακούτε αυτά που λέω? Για γυρίστε γύρω, ναι μεν μπορεί να είσαστε πολλοί, αλλά σε σύγκριση με τα εκατομμύρια των υπολείπων Ελλήνων, πόσοι είσαστε? Ελάχιστοι. Οι άλλοι. Θα ξεκινήσουμε από τον εαυτό μας. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι το ίδιο. Δεν θα βλέπουμε έναν και θα λέμε με προτεστάντης απάνω του, όρμα του. Μεσάνυχτα έχει, δεν ξέρει τι του γίνεται. Δεν είναι όλοι σαν αυτούς τους επιθετικούς νεαρούλιδες που κυκλοφορούν σαν μοντελάκια αντιμένοι κομψά και θέλουν να σε κάνουν χριστιανό. Και μου λέει ένας, τον περιλαβαίνανε και του λέω, ρε μένα θα κάνεις χριστιανό. Γιατί δεν πας να κάνεις τον μουσουλμάνο στη γειτονιά σου? Γιατί θα φάει τη χρονιά του. Γιατί βρωμάει μπαρούτι εκεί. Και προτιμάει να κάνει ιεραποστολή στον χριστιανό που ξέρει ότι δεν θα του της βρέξει. Δεν είναι όλοι οι προτεστάντες έτσι. Έχουν μεσάνυχτα. Είχα πάει για ένα συνέδριο στην Ιταλία. Εάν ξέρατε, από τους μοναχούς εκεί, καθολικό τάγμα είναι, καινούριο. Το τι άκουσα εναντίον του Πάπα δεν μπορείτε να φανταστείτε. Ένα συνέδριο για να τιμήσουν τον Άγιο Νικόδημο τον Αγιορείτη. Το χωράει το μυαλό σας? Αντί να γίνει αυτό το συνέδριο από Ορθόδοξο Μητροπολίτη στην Ορθόδοξη Ελλάδα, έγινε από καθολικούς μοναχούς στην καθολική Ιταλία και καλέσαν Ορθοδόξους. Και μάλιστα μέσα σε αυτούς ήταν ένας ενθουσιώδης Ιταλός που μίλαγε για τον Άγιο Νικόδημο με μια φλόγα, με μια αγάπη, με ένα ζήλο. Είχε ανακαλύψει στη Μονή Διονυσίου ένα καινούριο χειρόγραφο που δεν το ήξερε κανένας και πέταγε από τη χαρά του. Και λέω σε έναν από τους πατέρες του καινούριου τάγματος που με είχαν καλέσει, αυτός τι είναι? Γιατί μου έκανε εντύπωση τέτοια αγάπη για τον Άγιο Νικόδημο, που αν έχει βρήσει κανείς τον Πάπα, σαν τον Άγιο Νικόδημο δεν τον έχει βρήσει. Αυτά που του έχει σύρει ο Άγιος Νικόδημος, του Πάπα, και τιμούσαν οι καλόγεροι, οι καθολικοί τον Άγιο Νικόδημο. Και βλέπω αυτόν με έναν ενθουσιασμό, λέω τι είναι αυτός? Α, πάτερ μου λένε, αυτός ανήκει σε ένα άλλο τάγμα. Αχ, ναι, λέω, είναι πολύ. Αυτός και ένας ακόμα. Εμείς ακούμε καθολικοί και νομίζουμε ότι είναι όλοι το ίδιο πράγμα. Καθολικός είναι, παπικός, όρμα του. Βλέπουμε στον καθένα τον Πάπα. Και ο άλλος έχει μεσάνυχτα. Και ο άλλος μπορεί να μισεί τον Πάπα περισσότερο από κάτι ζηλωτές Ορθοδόξους. Ας είναι καθολικός. Λοιπόν, πώς ξέρεις ποιον έχεις μπροστά σου για να του ορμήσεις, που είσαι έτοιμος να υπερασπιστείς την Ορθοδοξία σου? Και ο άλλος να είναι ένας φουκαράς που έχει μεσάνυχτα. Θέλεις να τον ελκύσεις στην Ορθοδοξία? Μην του κοπάνας τον Πάπα. Κοπάνα τον Πάπα που έχεις μέσα στο μυαλό σου και στην καρδιά σου. Γίνε εσύ Άγιος, αν θέλεις να γίνει ο άλλος Ορθόδοξος. Για να πει ο άλλος, ο Ρωμαιοκαθολικός, ο Προτεστάντης, ο Βουδιστής, ο Μωαμεθανός, να,
Αυτή είναι η σωστή πίστη. Έτσι κάνουμε ιεραποστολή. Ξεκινώντας από τον εαυτό μας, όχι κοπανώντας προτεστάντες, πάπες και ευόμεθανους. Κοπανώντας τα πάθη μας. Φιλοξένησα κάποιον από τη Βόρεια Ελλάδα, έναν πολιτικό μηχανικό, ο οποίος είχε ζήσει πάρα πολλά χρόνια στην Αφρική, σε κάποιο κεντρικό μέρος της Αφρικής. Λέω, είχατε εκκλησία εκεί? Τι εκκλησία, λέει η γέροντα? Τον παπά τον εβλέπαμε μια φορά το χρόνο, 2 φορές το πολύ. Και όταν ερχόταν ο παπάς, τότε διάβαζε νεκρόσιμη ακολουθία σε όσους είχαμε θάψει, τότε μας πάντρευε όλους, τότε μας βάφτιζε όλους, μια φορά, 2 φορές το χρόνο. Μετά από χρόνια εκείνος και κάποιοι άλλοι αποφασίσανε να φύγουν, ήρθανε στην Ελλάδα. Πριν φύγουμε, λέει, εμφανίστηκαν κάπου 300 μαύροι και τους λένε, θέλουμε να γίνουμε ορθόδοξοι χριστιανοί. Και λέω, τι κάνατε? Όταν ήρθε ο παπάς, λέει, τους βαφτίσαμε. Στάσου ρε παιδάκι μου, λέω, τι θα με τους βαφτίσατε? Τους είπατε τι είναι Ορθοδοξία? Τους είπατε τι είναι ο Ρωμαιοκαθολικισμός? Τους είπατε τι είναι ο Προτεστάντες? Τι διαφορές έχουμε? Τους κατηχήσατε? Πώς τους βαφτίσατε? Γιατί θέλανε να γίνουν Ορθόδοξοι? Να, λέει, και εμείς αυτό τους ρωτήσαμε. Γιατί θέλετε να γίνετε Ορθόδοξοι? Και απαντάνε οι μαύροι. 10 χρόνια τώρα παρακολουθούσαμε τους Ρωμαιοκαθολικούς, τους Προτεστάντες και εσάς. Και είπαμε, έτσι θέλουμε να γίνουμε. Να ποια είναι η Ιεραποστολή? Έλεγξον τη δύναμη των αρετών σου, τους αντιδογματίζοντάς και μη την πιθανολογία των λόγων σου. Θα ελέγξεις αυτούς που πάνε κόντρα στο δόγμα σου με τις αρετές σου και όχι με τα επιχειρήματα. Δηλαδή, θεολογικά δεν θα λέμε τίποτα? Εσείς και εγώ, ναι, δεν θα λέμε τίποτα. Ο Θεός θα αναδείξει εκείνους που θα εκπροσωπήσουν επάξια την Ορθόδοξη Εκκλησία. Γιατί έχουμε πάρει πολύ ψηλά τον άμα είναι ορισμένοι Ορθόδοξοι. Έχουν κάνει την Ορθοδοξία ρόπαλο και γυρνάνε και την κοπανάνε στο κεφάλι του κάθε αιρετικού ή του κάθε εκείνου που νομίζουν εκείνοι ότι είναι αιρετικός. Ξεκίνε από τον εαυτό σου και να δεις πώς θα αλλάξουν πολλά πράγματα γύρω σου. Δεν θα αφήσεις τον αιρετικό στην πλάνη του, αλλά θα βγεις πρώτα εσύ από τα δικά σου χάλια για να πείσεις τον άλλον ότι η δική σου πίστη είναι σωστή. Όχι με επιχειρήματα και με λόγια και με ευγλωτίες. Λόγια έχουν όλοι, ξέρουν και λένε όλοι, από τους πολιτικούς μέχρι τους θεολόγους πολιτικούς. Γι' αυτό θέλει προσοχή. Θέλει πολύ προσοχή. Δεν θα πούμε ότι έχουν δίκιο και ότι δεν είναι αιρετικοί. Αυτοί που έχουν άδικο και είναι αιρετικοί. Λέω από πού πρέπει να ξεκινήσουμε για να ωφελήσουμε και τον εαυτό μας και τους άλλους. Γι' αυτό λέγανε οι πατέρες, φωτιστήνε διπρότον ή τα φωτίσε, καθαρθήνε διπρότον ή τα καθέρα ή αθήνε διπρότον ή τα ιάσε. Πρώτα θα καθαριστείς εσύ και μετά θα πεις στον άλλον, ξέρεις πώς θα καθαριστείς, θα σου δείξω. Και θα το δεχτεί ο άλλος. Όταν εσύ είσαι βρώμερος, θα τον επίσης. Μπορεί από ευγένεια να μην μιλάει, να χαμογελάει συγκαταβατικά και θα λέει από μέσω, δεν ήξερες εσύ πώς καθαρίζω, δεν θα σου είναι εσύ πρώτος καθαρός. Γι' αυτό τα λόγια μας δεν πείθουν. Γιατί διαψεύδονται από τη ζωή μας. Και την ώρα που μιλάμε για αγάπη, γινόμαστε πυρκεμανία και είμαστε ικανοί να σκοτώσουμε τον άλλον. Και αμέσως ακυρώνουμε όλα τα προηγούμενα που λέγαμε. Δεν θα αφήσουμε τον άλλον στην πλάνη του. Αλλά θα ξεκινήσουμε από τον εαυτό μας για να διορθωθεί η πλάνη του άλλου. Δεν θα του κοπανάμε την Αγία Γραφή στο κεφάλι. Την ξέρει απόξε και να κατωτά. Και πολλοί την ξέρουν περισσότερο από εμάς. Θα εφαρμόσουμε την Αγία Γραφή στη ζωή μας και θα αλλάξει ο άλλος. Έλεγε ένας στον πατέρα Παΐσιο, ετοιμάζομαι να πάω στην Αφρική γέροντα, θέλω να μου δώσετε την ευχή σας. Πάω Ιεραπόστολος. Μπράβο καλό παιδί, και πώς ετοιμάστηκες? Έμαθα τη γλώσσα που μιλάνε εκεί κάτω, έμαθα τα ήθη και τα έθιμά τους,
έμαθα τι ιδιαιτερότητες είχα, έμαθα το ένα τ' άλλο, έμαθα κάποιες ιατρικές γνώσεις για κάποιες ασθένειες εκείνης της περιοχής, έμαθα κολύμπι. Τι, του λέει ο πατήρ Παΐσιος, το τελευταίο τι ήτανε, έμαθα λέει κολύμπι. Γιατί έμαθες κολύμπι? Έκανα μαύρη είναι, λέει, άμα με κυνηγήσουν και βρεθώ σε ένα ποτάμι, να μην ξέρω να πέσω μέσα να κολυμπήσω να πάω απέναντι. Και του λέει ο πατήρ Παΐσιος, όχι καλό παιδί, δεν γίνεται έτσι η Ιεραποστολή. Πώς γίνεται γέροντα? Πολύ απλό. Θα πας στον μάγο της φυλής και θα του πεις, ανάστησε αυτόν τον νεκρό. Εκείνος δεν θα μπορεί. Θα τον αναστήσεις εσύ που είσαι Άγιος και αμέσως θα κάνεις τον μάγο χριστιανό. Και εκείνος που ξέρει τη γλώσσα, που ξέρει τα ήθη και τα έθιμα, που ξέρει το ένα, που ξέρει το άλλο, θα κάνει τους υπόλοιπους χριστιανούς, που δεν χρειάζεται και να κολυμπήσει. Αλλά πώς να γίνουμε εμείς Άγιοι? Γι' αυτό, επειδή δεν μπορούμε να γίνουμε Άγιοι, προτιμάμε να μαθαίνουμε κολύμπι. Και να λέμε μας φέρνει οι Προτεστάντες και ο Πάπας και ο ένας και ο άλλος. Εμείς είμαστε το πρόβλημα. Δεν είναι έξω από μας. Γι' αυτό ο αγιαζόμενος αγιαστεί το έτυχε. Κάθε μέρα θα προκόβουμε, κάθε μέρα θα προχωράμε. Η ανάπαυση του πολεμιστή χριστιανού είναι το να προχωράει μπροστά. Η ξεκούρασή μας θα είναι η πρόοδός μας. Γιατί όλα έχουν μια εξέλιξη. Αγαπάμε λίγο, σιγά σιγά θα μάθουμε να αγαπάμε περισσότερο. Πιστεύουμε, θα μάθουμε να πιστεύουμε περισσότερο. Και η πίστη επιδέχεται αύξηση. Πιστεύω, Κύριε, λέει στο Ευαγγέλιο ένας, βοήθη με την απιστία. Φοβερή κουβέντα. Πιστεύω, βοήθησε με στην απιστία μου. Μα αν ήταν άπιστος δεν θα παρακάλεγε τον Χριστό. Ναι, πίστευε στον Χριστό, αλλά καταλάβαινε ότι η πίστη του ήταν κουτσί και στραβή και ανάποδη. Να μην χρησιμοποιούμε αυτά που μας συμφέρουν για να ωρεοποιούμε τον εαυτό μας και να νιώθουμε ψυχολογικά καλυμμένοι. Να μάθουμε να βλέπουμε τα χάλια μας. Να εξομολογήσετε κάθε εβδομάδα. Δεν θα λέτε την ιστορία της ζωής σας κάθε φορά. Τα είπατε μια-δυο φορές, σας ξέρει ο παπάς ποιος είστε. Παπά, είμαι περήφανος. Μέσα είσαι. Έχω εγωισμό. Ποιος δεν έχει? Όταν προσεύχομαι αφαιρούμε, πετάει το μυαλό μου. Ποιο είναι το μυαλό στέκεται στη θέση του? Ό,τι και να πεις, τα πετυχαίνεις. Σου διαβάζει ο παπάς, συγχωρείτε και ευχή, φεύγεις. 5 λεφτά, όχι παραπάνω, ούτε 5 λεφτά. Οι αμαρτίες σβήσανε. Δεν υπάρχουμε. Δεν μπορεί να βρει τίποτα ο διάολος. Έχεις πια να πολεμήσεις μόνο με την κακή σου συνήθεια να διαπράττεις την αμαρτία. Έχεις πια να πολεμάς τη συνήθειά σου, τις συνήθειές σου. Η αμαρτία δεν υπάρχει. Έτσι σιγά σιγά, από εβδομάδα σε εβδομάδα, με πρακτική εξάσκηση. Έτσι, μια μετάνοια παραπάμε την μια μέρα, μια μετάνοια την παράλληλη. Λίγο νηστεία. Λίγο, αυτά τα λίγα, τα ελάχιστα που δεν κάνουμε, που μπορούμε να κάνουμε δεν κάνουμε. Και ονειρευόμαστε να μεταστρέψουμε πλανεμένους αιρετικούς στην Ορθοδοξία. Ποιον κοροϊδεύουμε? Επειδή ξέρουμε θεολογία? Και ο διάολος ξέρει θεολογία. Τι τον ωφελεί? Και σωστή θεολογία. Να τη βράσει και να τη βάλει μπλάστρι. Δεν λέει ο Απόστολος Παύλος ότι η γνώση φυσική και εννοεί την σωστή γνώση που φέρνει περηφάνεια και σε κάνει διάολο.